μετάλλιο. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast 19-19. Καλεσμένος μας για σήμερα είναι ο Στέφανος Δορμπαράκης. Γεια σου, Στέφανε. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είσαι μεγάλη καλά. χαρά που είμαι απόψε εδώ μαζί σας. Εμείς ευχαριστούμε. Τι έγινε? Γιατί δεν πήγα. Εγώ να πω συγχαρητήρια πως λαμβάνεσαι. Ευχαριστώ. Θα μας πάρετε δουλειά. Τα είπε τόσο ωραία, γιατί. Αυτό θα μας πάρετε δουλειά, αυτό λέω. Καλά. Γεια. Πειράζει, ας την αφήσουμε. Πάει, αυτό Και είναι. Άννα Τσαγκαλίδη στην παρουσίαση του podcast. Κοίτα όμως σκηνοθεσία, τρομερή. Έχουν αναβαθμιστεί οι παραγωγές. Όλα θα φανούν στο μοντάζ μετά. Στο οποίο θα ακούσουμε βρίσιμο, Ναι, όπως πάντα. μου φαίνεται. Γεια σου, Στέφανε. Γεια σας και πάλι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα σε αυτή την όμορφη παρέα. Θα περάσει εσύ από το κόσκινο που Για να λέμε. το Το δούμε. στενό μαρκάρισμα ξεκινάει τώρα. Και είσαι από τους τυχερούς που από τις πρώτες εκπομπές, ας πούμε, της νέας σεζόν, του νέου κύκλου, καταρχάς έχεις δει καμιά εκπομπή μας? Έχω δει. Όχι, δυστυχώς. Έχω Δεν το πάμε δει. να μην δει. Έχω δει, να πω και πια κιόλας, ενός αγαπημένου φίλου του Αλέξανδρου του Καψουκαβάδη. Τα φιλιά μας. Εξαιρετικός. Και την Και αγάπη πολύ μας. ωραία εκπομπή κιόλας, έτσι, υπόθηκαν πολλά. Πολύ τιμητικό που είμαι έτσι στο νέο κύκλο, θα λέγαμε, των εκπομπών. Πολύ έτσι ενδιαφέρουσα η προσπάθεια αυτή που κάνετε και μακάρι να ακολουθήσουν και άλλοι τον δρόμο σας. Ευχαριστούμε, Σε ευχαριστούμε πολύ. ευχαριστούμε. Λοιπόν, ξεκινάς. Όχι, πρέπει να σου παραχωρήσω τη θέση. Γιατί? Γιατί σε σέβομαι πολύ. Όχι, εγώ θέλω να ξεκινήσεις εσύ. Ωραία. Γιατί, θα σου πω, στις περσινές εκπομπές ξεκινούσα πάντα εγώ. Να το σπάσουμε. Θα το σπάσουμε φέτος. Οπότε και ξεκινούσα με την κοινότυπη ερώτηση που εύχομαι να μην είναι η πρώτη ερώτηση τώρα. Όχι, φέτος αποφασίσαμε κάτι, να ξέρεις, είσαι ο πρώτος που το δοκιμάζουμε. Ξεκινούσαμε πάντα με την ερώτηση πώς ξεκίνησε με τη μουσική. Οπότε και εσένα θα σε ρωτήσουμε, όχι αυτό. Αν και θα το πούμε και αυτό, γιατί έχεις ωραίο story από ό,τι ξέρουμε. Λίγο που μας έλεγες πριν. Όχι, μην το πεις τώρα. Μην το πεις τώρα, περίμενε. Όχι, όχι, είπαμε αυτό. Είπαμε πιο να μετά, σπάσουμε πιο την μετά, πιο παράδοση. μετά. Λοιπόν, να το πιάσουμε λίγο από την αρχή. Είσαι ένα παιδί της πόλης και θα πούμε μετά και για το σχήμα το πόλης, αλλά το κρατάω αυτό σημαντικό. Έτσι. Που επέλεξε ένα όργανο που είναι φορέας μιας παράδοσης. Άρα εγώ να ρωτήσω, πώς είναι να μαθαίνεις ένα όργανο το οποίο βγαίνεις από αυτή την παράδοση, δεν την έχεις γνωρίσει, την μαθαίνεις μέσα από το όργανο και όχι βιωματικά, και πώς πήγε αυτό με το όργανό σου και με τις σπουδές σου γενικά? Πράγματι είμαι παιδί της πόλης, έχω γεννηθεί εδώ στην Αθήνα, μεγάλωσα, ζω ακόμα εδώ, δεν ξέρουμε το μέλλον τι θα φέρει. Η καταγωγή, να το πούμε αυτό γιατί νομίζω έτσι παρουσιάζει ένα ενδιαφέρον, το επίθετο είναι κριτικό, υπάρχει πολύ παλιά κριτική ρίζα. Ο πατέρας μου είναι από Κορινθία, ένα χωριό εκεί, το Δερβένι Κορινθίας, μισός πόντιος. Ωραία. Έχω πάει. και ποντιακή καταγωγή από Τραπεζούντα. Και η μητέρα μου είναι από Θήβα, ο παππούς, ο πατέρας της, και Σμυρνιά η προγιαγιά μου, η μητέρα, ας το πούμε έτσι, της μητέρας μου. Από το Κορδελιό συγκεκριμένα. Οπότε όλα αυτά θεωρώ ότι κυλάνε μέσα μου και τα διαπιστώνω τώρα. Ποτέ δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι κάποια στιγμή στη ζωή μου θα ασχοληθώ με την παραδοσιακή μουσική, θα έχω αυτή την πορεία που έχω, αυτά τα κάποια βήματα έτσι που έχω κάνει. Είχα ξεκινήσει με πιάνο, δεν θα πω λεπτομέρειες τώρα, με κλασικές σπουδές και μετέπειτα γνωρίζοντας οι συνθήκες το έφεραν και γνώρισα κάποιους ανθρώπους και ασχολήθηκα με την παραδοσιακή μουσική. Δεν είναι τόσο εύκολο, αλλά τα ακούσματα εν τέλει και η καταγωγή που κυλάει μες στις φλέβες μας, οι ρίζες που έχουμε, κάποια στιγμή βγαίνουν προς τα έξω. Οπότε
θεωρώ ότι η μοίρα τα φέρνει με τέτοιο τρόπο που τελικά ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Κλασικά στην αρχή, κλασικά. Μετέπειτα όμως παραδοσιακά, κλασικά παραδοσιακά. Πόσο εύκολο είναι για ένα παιδί που ζει και μεγαλώνει στην πόλη να γίνει κοινωνός μιας παράδοσης. Ναι. Και να επέμβει και δυναμικά κιόλας στην παράδοση, δηλαδή να δώσει το στίγμα του, έτσι. δικό του στίγμα. Δεν είναι εύκολο, καθόλου εύκολο, γιατί ενώ ασχολούμαι με την παραδοσιακή μουσική, δεν θεωρώ, θα ακουστεί λίγο ακραίο αυτό που θα πω, αλλά εδώ είμαστε για να πούμε διάφορα πραγματάκια, έτσι. Μόνο ακραία πράγματα θέλουμε. Ενώ παίζω παραδοσιακή μουσική, θεωρώ ότι, ενώ μάλλον ασχολούμαι με την παραδοσιακή μουσική, δεν θεωρώ ότι παίζω αμιγώς παραδοσιακά. Δεν γίνεται μάλλον. Όποιος πει ότι παίζει παραδοσιακά ενώ ζει και έχει μεγαλώσει στην πόλη, θεωρώ ότι θα πει ένα μικρό ψεματάκι. Για ποιο λόγο το λες όμως? Για ποιο λόγο? Γιατί δεν είναι βίωμά μου η παραδοσιακή μουσική. Δεν μεγάλωσα στο χωριό, στην Κρήτη ή στην Κάρπαθο, στην Όλυμπο της Καρπάθου για παράδειγμα, ή δεν είμαι σε μια κοινότητα αμιγώς μιας συγκεκριμένης μουσικής. Οι επιρροές είναι πάρα πολλές. Ναι. Αυτό έχει και τα θετικά του και τα αρνητικά του. Είμαστε όλοι παιδιά της πόλης. Οι επιρροές είναι πάρα πολλές, όχι μόνο στο παραδοσιακό χώρο. Γενικότερα, δυστυχώς υπάρχει πολύ, πώς να το θέσω τώρα, η ποιότητα μάλλον στην μουσική γενικότερα, νομίζω θα συμφωνήσετε, δεν είναι αυτή που αρμόζει, θα λέγαμε, όπως είναι της παραδοσιακής μουσικής. Βέβαια και εκεί υπάρχουν πολλά αστεράκια. Τι εστί παραδοσιακή μουσική και τι είναι αυθεντικό, θέλει άλλη συνέντευξη εκεί πέρα, άλλη κουβέντα. Εννοείται. Παρόλα αυτά, για να απαντήσω, μην μακρηγορώ, είναι δύσκολο το να προσεγγίσουμε με ακρίβεια την παραδοσιακή μουσική. Ιδίως όταν υπάρχουν τόσες καταγωγές μαζεμένες. Δεν είμαι ούτε Κρητικός, ούτε Κορίνθιος, ούτε Σμυρνιός, ούτε Πόντιος, ούτε... Είμαι Πειραιώτης. Μεγάλωσα στον Πειραιά, γεννήθηκα εδώ στην Αθήνα. Παρόλα αυτά, με τη μελέτη, με το σεβασμό που θεωρώ ότι προσδίδω έτσι στα κομμάτια όταν παίζω έτσι παραδοσιακή μουσική, προσπαθώ να προσεγγίσω, αυτή είναι η λέξη, προσπαθώ να προσεγγίσω όσο γίνεται πιο αυθεντικά την παράδοση μας και ας πούμε, όχι μόνο την παράδοση στο θέμα της μουσικής, γενικότερα και στον τρόπο που χειρίζομαι τη γλώσσα και στον τρόπο που γράφω και στον τρόπο γενικότερα, ο τρόπος έκφρασής μου. Άρα να κάνω εγώ την πρώτη προβοκατόρικη ερώτηση της εκπομπής. Τι έχεις να πεις σε όλους αυτούς που λένε, που το έχεις συναντήσει πολλές φορές φαντάζομαι, που λένε αυτό είναι παράδοση? Είναι κάτι που το ορίζει ο καθένας διαφορετικά. Ναι, θέλει πολύ προσοχή. Προς Θεού δεν είμαι, μιλάω για αυτούς που δεν είμαι λένε... αυθεντία για να πω κάτι. Η ενασχόλησή μου στον χώρο επαγγελματικά, θα λέγαμε 17 χρόνια που ασχολούμαι με την παραδοσιακή μουσική, έχω διαπιστώσει ότι δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να βάζουμε ταμπέλες, γιατί κάποιος που είναι βουτυγμένος μες στην παράδοση μπορεί να κάνει μια κίνηση και να καταστρέψει όλο του το είναι. Με μια συνεργασία του, με μια δισκογραφική, έτσι, ας το πούμε έτσι, ένα αποτύπωμα δισκογραφικό. Οπότε εκεί πέρα, έχοντας μεγαλώσει με τον ήχο κάποιου, κάνοντας κάτι άλλο, μπορεί να μας γκρεμίσει όλο αυτό το μύθο που έχουμε φτιάξει. Δεν θέλω να βάλω τάμπελες, αλλά σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ πώς εκφέρουμε τη λέξη παράδοση. Τι σημαίνει παράδοση? Το λέει και η λέξη παραδίδω. Παίρνω κάτι από τον έναν, από τον παππού μου και το μεταφέρω στο τώρα, στο παιδί μου. Το παιδί μου το μεταφέρει στο παιδί του και πάει λέγοντας. Το θέμα είναι πώς το μεταφέρει. Δεν είναι απλά να παραδώσει κάτι στην επόμενη γενιά ή να κάνουμε εμείς κάτι παίρνοντας ένα παραδοσιακό κομμάτι και να πούμε απλά παίζουμε, τι να πω τώρα, ένα σμυρνέικο κομμάτι, ένα ποντιακό κομμάτι, ένα κρητικό. Δεν είναι απλά η
Τουλάχιστον αυτή είναι η άποψή μου. Σε κάποιους αρέσει, σε κάποιους όχι, γιατί μπορεί, το βλέπουμε, είναι φαινόμενο τωρινό να παίζονται παραδοσιακά κομμάτια και από πίσω να είναι μπάσα, να είναι drum machine, να είναι πλήκτρα. Όχι ότι είναι κακό, αλλά δεν είναι το αμιγώς αυθεντικό. Οπότε εκεί δεν πρέπει να βαφτίσουμε ότι αυτό είναι το παραδοσιακό. Όσο γίνεται πρέπει να ανατρέξουμε σε πρώτες εκτελέσεις, αν υπάρχουν, και όσο γίνεται πιο αυθεντικές, με την έννοια του όρου. Όμως τι εννοώ αυθεντικό? Χτίζεται αυτό με βάση και την αισθητική μας, που είναι τεράστια κουβέντα και το θέμα της αισθητικής. Ναι. Γιατί σε κάποιον μπορεί να παίζει ένα παραδοσιακό, να του αρέσει και να βάλει από πίσω όλα τα σύγχρονα ηλεκτρονικά μέσα. Ναι. Ενώ με ένα λαούτου και ένα βιολί, πόσο όμορφα βγαίνει το χρώμα, για παράδειγμα το νησιώτικο. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε με αυτά που λέω. Συμφωνούμε. Εμένα μου αρέσει και η επιλογή των λέξεων που κάνει, δηλαδή η προσέγγιση. Όντως είναι μια προσέγγιση, ναι, για τον καθένα. Τώρα, αν ζούσα στην Κρήτη και ήμουν από το πρωί μέχρι το βράδυ με παππούδες, θα λέγαμε, που έχουν μια παράδοση και ένα όγκο, πώς να το πω τώρα, μουσικής του τόπου τους, εκεί πέρα θα έλεγα ναι, έχω μεγαλώσει και μπορώ να βγάλω κάτι αυθεντικό. Ή αν είχα μεγαλώσει στην Απίρανθο της Νάξου, ή αν είχα μεγαλώσει στην Όλυβο της Καρπάθου. Τυχαίες περιοχές που έχουν ένα πιο αληθινό, θα λέμε, περισσότερη αλήθεια από το να παίξω παραδοσιακή μουσική στον Πειραιά. Ναι. Καταλαβαίνετε τη χρειά, έτσι πώς το λέω. Γι' αυτό, δηλαδή και όλα αυτά που λέω δεν είναι για να ούτε ταπεινολογώ ότι δεν παίζω παραδοσιακή μουσική. Από εκεί και πέρα μπορείς να, όσο μεγαλώνεις, όσο σέβεσαι τη μουσική, όσο περισσότερο ακούς παραδοσιακή μουσική, κάποια στιγμή θα έρθει η ώρα που ναι, άνθρωποι, μαθητές μικρότεροι, κάποια στιγμή θα γίνεις σημείο αναφοράς, θα λέγαμε. Εγώ να το ξαναγυρίσω λίγο σε σένα και στη προσέγγιση τη δικιά σου. Οι επιλογές που έκανες εσύ, όπως είναι να ασχοληθείς με το κανονάκι ή με ό,τι κάνεις σήμερα μουσικά, βασίστηκαν, φαντάζομαι, αφού δεν έχεις τόσο γνώριμο το βίωμα μιας παράδοσης, μιας περιοχής, σε κάποια ερεθίσματα ή σε κάποια βιώματα? Προφανώς. Καταρχάς, με βοήθησε πάρα πολύ από μικρή ηλικία. Ήμουν τυχερός αυτό και όντως εγώ το θεωρώ ευλογία αυτό που θα πω. Έχει παρεξηγηθεί από κάποιους, αλλά εντάξει, από τη στιγμή που εγώ είμαι εντάξει με αυτό που λέω, νομίζω ότι κλείνει η κουβέντα. Μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον, καθότι ο πατέρας μου ιερέας, σε ένα περιβάλλον που τα ακούσματα τα βυζαντινά ήταν πάρα πολύ έντονα. Οπότε θέλοντας και εμείς, χωρίς να καταλαβαίνω και να κατανοώ πλήρως έναν ψαλμό, ένα βυζαντινό κομμάτι, αυτό προϋπήρχε σιγά σιγά από την κοιλιά της μάνας μου, θα λέγαμε. Και σταδιακά, και τώρα όσο μεγαλώνω, θεωρώ ότι έχει αποτυπωθεί στο DNA μου αυτό το βυζαντινό και μετέπειτα το παραδοσιακό άκουσμα. Ήμουνα λοιπόν τυχερός και νιώθω ευλογημένος που μεγάλωσα σε αυτή την οικογένεια, γιατί τα ακούσματα ήταν πάνω σε αυτό το ύφος. Συνυπογράφω, ισχύει για μένα αυτό. Οπότε καταλαβαίνεις ακριβώς. Ο πατέρας είναι ιερέας. Έτσι. Και ισχύει όντως, δηλαδή παίζει ρόλο. Είναι σαν να μπαίνουν κάποιες μουσικές στο υποσυνείδητό σου. Σωστά, ναι. Ας πούμε. Και μεγάλων, εννοείται δεν ακούγαμε, μην παρεξηγηθώ έτσι, δεν ακούγαμε από το πρωί μέχρι το βράδυ βυζαντινή μουσική. Και λαϊκά και ρεμπέτικα και παραδοσιακά, αλλά μπορεί να μην άκουγα ροκ, μπορεί να μην άκουγα τα πιο σύγχρονα. Όχι ότι δεν μ' αρέσουν, δεν τα καταλαβαίνω μάλλον τώρα. Θα τα δεχτώ, θα τα σεβαστώ, αλλά δεν θα βάλω να ακούσω R&B ή hip hop. Σε κάποιοι με αυτό τι βρίσκουμε, να μιλήσω έτσι λίγο πιο λαϊκά. Οπότε αυτό το άκουσμα, για να γυρίσω λίγο πιο πίσω, το βυζαντινό, το παραδοσιακό, το νησιώτικο, το ρεμπέτικο, το σμυρνέικο, όλο αυτό σταδιακά από μικρή ηλικία μέχρι τώρα αρχίζει και οριμάζει μέσα μου, και γι' αυτό μάλλον πήρα αυτές τις επιλογές. Και τώρα έρχεται
για να σας προλάβω, έρχεται το ερώτημα πώς ξεκίνησα. Μιας που το έφερε η συζήτηση λίγο, πώς ξεκίνησες. Σε πρόλαβα, γιατί δεν είναι καθόλου τυχαίο το ότι γνώρισα κάποιους ανθρώπους και οι συνθήκες ευνόησαν στο να έχω αυτή την πορεία α, β, ας το πούμε έτσι, ένα-δύο πραγματάκια που έχω κάνει. Στο γυμνάσιο, ή μάλλον πιο πριν, ξεκίνησα, όπως είπα, με κλασική μουσική, με πιάνο. Εγώ το τέταρτο παιδί της οικογένειας, τέταρτος γιος, 4 αγόρια, έτσι να το... και ο καθένας καταλαβαίνει ότι θέλει, τι γινόταν στο σπίτι. Όλα τα αδέλφια μας, αστείευομαι, όλα τα αδέλφια μας ασχολούνται και εκείνοι με μουσική, όχι επαγγελματικά, αλλά αυτό βοήθησε στο να τους μιμηθώ. Ο μεγάλος έπαιζε και εκείνος πιάνο, ο δεύτερος έπαιζε κιθάρα και λίγο μπουζούκι και λαούτο και ο τρίτος ακορντεόν. Έτσι και εγώ, εντάξει, σαν μικρό παιδί, θα χρησιμοποιήσω τη λέξη ζήλια. Του κάνει ο μεγάλος αδελφός, ο δεύτερος, ο τρίτος, πρέπει να το κάνω και εγώ. Αυτό βέβαια με βοήθησε πάρα πολύ, γιατί υπήρχε ένα κλίμα, κάποια στιγμή κάναμε και υπήρχε μια ορχιστρούλα μέσα στο σπίτι και ο καθένας με το όργανο έτσι που έπαιζε δημιουργούσε ένα ηχοτοπίο συγκεκριμένο. Ξεκίνησα λοιπόν με πιάνο, τρίτη δημοτικού, προχώρησα κάμποσα χρόνια και στο γυμνάσιο πηγαίνω στο σχολείο της γειτονιάς. Τονίζω αυτό γιατί δεν είμαι απόφοιτος μουσικού γυμνασίου ηλικίου, γιατί περισσότεροι θεωρούν ότι έχω τελειώσει μουσικό σχολείο, και ανοίγω εδώ παρένθεση γιατί θέλω να το πω αυτό, πόσο σημαντική δουλειά, πόσο σπουδαίο είναι κάποιος να είναι απόφοιτος ή να... και τώρα έτσι στα πρώτα χρόνια του σχολείου να βρίσκεται σε ένα τέτοιο χώρο. Ναι. Είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρο, πολύ παρήγορο, γίνεται τεράστια δουλειά και βλέπουμε πόσο έχουν εξελιχθεί και τα όργανα μέσω των καθηγητών και των ακουσμάτων, βοηθάει βέβαια σε αυτό και η τεχνολογία. Παλαιότερα δεν γνωρίζανε καν τι είναι τα κανονάκια, οι λύρες, τα ούτια, νέγια κλπ. Τώρα είναι απολύτως φυσιολογικό. Οπότε όποιος έχει τη δυνατότητα, όποιο παιδί έχει αυτή την διάθεση και τη θέληση να πάει σε ένα μουσικό σχολείο, η άποψή μου είναι να πάει με τα χίλια που λέμε. Το παροτρύνω και γίνεται πάρα πολύ καλή δουλειά και με αξιόλογους καθηγητές. Κλείνει η παρένθεση. Σας είπα και μία ερώτηση έτσι ενδεχομένως αν λέγατε για τα μουσικά σχολεία. Λοιπόν, πρώτη γυμνασίου λοιπόν, έρχεται ένας καθηγητής μουσικής στο σχολείο, ξαναλέω, της γειτονιάς, έτσι. Θα μου πείτε, έτυχε, πέτυχε, αυτό δεν το ξέρει κανείς. Σε ποιο σχολείο, πες μας κιόλας, μας αρέσει. Ήμουνα στο πρώτο, στο πρώτο ήμουνα πιο μετά, στο Λύκειο, στο δεύτερο γυμνάσιο Καλύπολης και μετέπειτα στο πρώτο Λύκειο, γι' αυτό Καλύπολης, το γνωστό Χατζικυριάκιο. Το γνωστό. Έτσι. Λοιπόν, γνωρίζω έναν καθηγητή, έτυχε να έρθει 3 χρόνια μάλιστα που ήμουνα στο γυμνάσιο και μετά έφυγε, οπότε 3 χρόνια τον είχα πολύ έντονα, καλή του ώρα όπου κι αν είναι, έχουμε κρατήσει και επαφή, πολύ αξιόλογος, ασχολείται ενεργά και τώρα και τότε, και μάλιστα τότε έπαιζε και με την Βιτάλη, ήταν και σε σχήματα πολύ ενεργά του παραδοσιακού χώρου. Ασχολείται με την παραδοσιακή μουσική, έπαιζε βιολί και παίζει ακόμα, έτσι. Και έφερνε στα μαθήματα που κάναμε, έφερνε διάφορα όργανα παραδοσιακά. Πώς και τα παρουσίαζε. Γιατί... Κώστας Ασημάκης. Όχι. Και έλεγα και τα δεις ότι θα έχουμε. Είχε το εξής χάρισμα, να φτιάχνει μεγάλες ορχήστρες και το παραμικρό, την παραμικρή, ας το πούμε έτσι, ενασχόληση του παιδιού με τη μουσική την εξέλισε στον ίστατο βαθμό, θα λέγαμε. Αν έβλεπε έστω το παραμικρό ταλέντο, τον άρπαζε, μπορεί κάποιος να έπιανα λίγο τα χέρια του στα κρουστά, να είχε καλό ρυθμό. Θα του έδινε εκεί, θυμάμαι 5-6 κρουστούς είχαμε στην ορχήστρα.
Η ορχήστρα εντωμεταξύ 25 άτομα, έτσι, δηλαδή ούτε τα μουσικά σχολεία δεν είναι. Και η διάθεσή του αυτή και να μας παρουσιάσει τραγούδια παραδοσιακά, αλλά και τα ίδια τα όργανα, έφερνε διάφορα όργανα χωρίς να ξέρει αποκλειστικά να παίζει το εκάστοτε όργανο που έφερνε τότε. Ήξερε 2-3 πραγματάκια, το παρουσίαζε και αυτό μας άρεσε πάρα πολύ. Υπήρχε διάδραση, αυτό που λέμε, έτσι, στην τάξη. Δεν ήταν ένα μάθημα που δυστυχώς συμβαίνει αυτό στις μέρες μας, όχι από όλους, υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό. Αυτά τα μαθήματα της μουσικής, τα καλλιτεχνικά, θεατρική αγωγή να είναι λίγο πιο ξύλινα, πιο στήρα. Αυτουνού δεν ήταν καθόλου. Το μάθημα πάρα πολύ ενεργό και όλοι περιμέναμε την ώρα που θα έχουμε το μάθημα της μουσικής. Για να μην μακρηγορώ, φέρνει κάποια στιγμή ένα κανονάκι. Εγώ έπαιζα, ξαναλέω, ήμουνα στην ορχήστρα, έπαιζα αρμόνιο τότε, τραγούδια της γιορτής, 28 ή 17 Νοέμβρη κλπ. Στις αρχές λοιπόν, ενδιάμεσα μάλλον, στη μέση της χρονιάς φέρνει ένα κανονάκι. Θα το πω με μία φράση έτσι που λένε έρωτας με την πρώτη ματιά. Με το που το είδα, λέω με αυτό θα ασχοληθώ. Με αυτό το όργανο. Δεν ξέρω, εντυπωσιάστηκα από τις πολλές χορδές, από τα ηχοχρώματα που έβγαζε. Είναι και εντυπωσιακό σαν όργανο. Και η λογική του γενικότερα, δεν μπορούσα καθόλου να φανταστώ τι μπορεί να παίξει κάποιος με αυτό το όργανο. Θέλω να μου πεις τι είπε ο πατέρας σου. Ναι. Μόλις το είπες και πόσο κάνει το όργανο. Εντάξει, αυτό είναι πονεμένη ιστορία. Εντάξει, όχι. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω παράπονο από τους γονείς μου και τα αδέλφια μου, ότι ιδίως στο θέμα των καλλιτεχνικών και της μουσικής αμέσως μας βοηθούσαν. Εντάξει, δεν πήγα κατευθείαν να πάρω ένα όργανο το πιο ακριβό με φίλτιση και έτσι, σε καμία περίπτωση. Εντάξει, λίγο. Δεν είναι μια απλή κιθάρα, να πούμε ότι πάει και παίρνει κάποιος με 100 ευρώ μια κιθάρα. Ήταν ένα αγκαθάκι, αλήθεια είναι, όπως και σε πολλούς που μόλις ακούνε την τιμή, η αλήθεια είναι απαγορευτική σε κάποιους. Και να πούμε εδώ σε αυτό το σημείο ότι επειδή γενικά έχουμε παράπονο ότι όλα τα παιδιά ξεκινάνε με κιθάρα, πιάνο ή βιολί και λέμε γιατί δεν ξεκινάνε με κανονάκι, ή παιδιά ή οργανοποιοί, κάντε κάτι να υπάρχουν και προσιτά όργανα για το μαθητικό κοινό που θέλει να αρχίσει να ασχολείται. Δηλαδή είναι αυτή είναι μεγάλη κουβέντα, ναι, θα έπρεπε τουλάχιστον να είναι πιο προσιτά. Μάλλον εντάξει, δεν μπορεί να είναι στα 100 ευρώ ένα κανονάκι. Ναι. Αλλά είναι και κάποιες τιμές απαγορευτικές. Μακάρι να εισακουστεί αυτό. Αυτό είναι προσωπική άποψη, εντάξει, συγγνώμη. Συμφωνώ. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν τότε στο γυμνάσιο και με το που το βλέπω, του το ζήτησα αμέσως, λέω είναι εύκολο να το πάρω σπίτι, να μελετήσω λίγο, να το δω. Επειδή είχαμε πολύ καλή σχέση και ήμουνα και στην ορχήστρα, μου το έδωσε, μου το εμπιστεύτηκε. Ένα όργανο που είχε, μάλιστα ήταν και από τη Συρία το όργανο, που είχε λιγότερα μαντάλια. Και ήταν και μεγάλο και όλας, δύσκολο να το μεταφέρω. Τέλος πάντων, το έπαιρνα σπίτι και μελετούσα μόνος μου. Στην αρχή λοιπόν αυτοδίδακτος, χωρίς να έχω ιδέα τι εστί κανονάκι, από πού βγήκε. Μπορεί, για παράδειγμα, ακούγοντας τη λέξη κανονάκι, όπως και πολλοί τώρα που δεν είναι γνώστες και της παραδοσιακής μουσικής, να νομίζουν ότι είναι το κανόνι του πολέμου. Δεν ξέρω και εγώ δηλαδή. Μου έχει συμβεί αυτό στο αεροδρόμιο, εκεί στον έλεγχο. Μόλις τους λέω κανονάκι, αμέσως τους βλέπεις. Τι είναι αυτό, λέει, να το ελέγξουμε. Τους λέω δεν είναι αυτό που νομίζετε, οπότε. Λοιπόν, παρόλα αυτά, η ενασχόλησή μου, λέω εν συντομία κάπως την ιστορία, η ενασχόλησή μου από μικρή ηλικία με το όργανο, έστω και αυτοδίδακτο στην αρχή, με λάθος τεχνική. Δηλαδή για 3 χρόνια έπαιζα μόνος μου, χωρίς δάσκαλο. Λίγο, έβγαζα κομμάτια, ό,τι κάναμε και στις γιορτές έπαιζα μία πιάνο αρμόνιο, μία κανονάκι, συνδυαστικά. Υπήρχε ένα τέτοια, ας το πούμε, κίνηση. Μου έκανε πάρα πολύ καλό, ενώ στην αρχή η λάθος τεχνική μπορούσε να προκαλέσει διάφορα προβλήματα. Με το που πήγα δηλαδή σε δάσκαλο, μου λέει πρέπει να ξεχάσεις ότι παίζεις και ξεκινάμε από το 0. Ούτε καν από το 0. Ήμουν από αρνητικό αριθμό, μείον. Παρόλα αυτά η ενασχόληση μου έκανε να κάνω τεράστια βήματα
Γιατί δεν ξεκινάει κάποιος από το μηδέν, δεν υπάρχει παρθένο έδαφος για να φυτρώσει εκεί και σιγά σιγά να φυτρώσει το δέντρο. Προϋπήρχε, θα λέγαμε, η ρίζα, οπότε αυτό δημιούργησε ένα έφορο έδαφος. Λοιπόν, από το Λύκειο ξεκίνησα και μαθήματα, στο Πανεπιστήμιο πήγα και στην Κωνσταντινούπολη, πλάι στον Χαλίλ Καραντουμάν, ο οποίος μου άλλαξε όλη την θεωρία, την κοσμοθεωρία θα λέγαμε, θα το πω αυτό, ενώ είναι λίγο βαρύγδουπη η λέξη, περί μουσικής. Παρόλα αυτά, ο τρόπος σκέψης του, και να είναι καλά εκεί που είναι τώρα στον ουρανό, είχαμε άριστη σχέση και μου είχε στοιχήσει πάρα πολύ, έτσι, η φυγή του για τον άλλο κόσμο. Με βοήθησε πάρα πολύ στο να δω και το κανονάκι αλλά και γενικότερα την μουσική με διαφορετικό μάτι. Είχα δασκάλους και μπορώ κιόλας να τους ονοματίσω, γιατί οφείλω πάρα πολλά σε αυτούς. Τον Μανώλη τον Καρπάθιο, τον Πάνο τον Δημητρακόπουλο, με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ και τους ευχαριστώ για ακόμα μία φορά δημοσίως. Αλλά αυτός που μου άλλαξε, και αυτό που είπα, μου άλλαξε όλο τον τρόπο σκέψης, ήταν ο Καραντουμάν. Όχι μόνο από τεχνικής πλευράς, και από γενικότερα τη μουσικότητα, ο τρόπος σκέψης του στο όργανο. Μπορώ να μιλάω ώρες. Ήταν το ορόσημο, ας πούμε, για σένα στο κανονάκι? Θα λέγαμε πως ναι. Και μετέπειτα εγώ θεωρώ ότι καθημερινά είναι μέσα μου, τον μνημονεύω. Καταρχάς και οι πένες που έχω στο όργανο τις είχε διαλέξει εκείνος, μου τις είχε δώσει δώρο και τις έχω από τότε. Είναι καθημερινά, δηλαδή τον αισθάνομαι, τον έχω πλάι μου. Αυτό. Οπότε κατά κάποιο τρόπο αυτός ο κύκλος, ναι μεν άνοιξε στο γυμνάσιο, έκλεισε για λίγο και συνεχίζεται ψάχνοντας. Μαθήματα έχω σταματήσει, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν το ψάχνω και μόνος μου. Συνέχεια, δηλαδή αλίμον αν πούμε, και ο πιο φτασμένος αν πει ότι έχει ακουμπήσει, θα λέγαμε, το ταβάνι ή τον ουρανό, θεωρώ ότι δεν είναι σωστή κουβέντα για να παροτρύνει τους μαθητές του. Και δεν είναι τυχαία και η ρίση των αρχαίων, έτσι. Γυράσκω αεί διδασκόμενος, όσο ζούμε μαθαίνουμε πράγματα. Αυτό το έχω πάντοτε στο μυαλό μου. Ωραία. Είναι πολύ σημαντικό. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Σαν μουσικός, αν μπορούμε να το πούμε φυσικά, θα λέγαμε ότι φλερτάρεις λίγο με τον... Ως μουσικός. Α, ναι, ως. Άρα, Καρασαβίδη. Τι είπες? Σαν μουσικός, ναι, ως μουσικός. Λοιπόν, εντάξει, και το σαν είναι. Ποιος είναι μουσικός τώρα, δηλαδή εκεί είναι μια άλλη φιλοσοφική κουβέντα, οπότε λοιπόν, το δέχομαι και το σαν. Ναι, ως μουσικός, με είχε διορθώσει ο δάσκαλός μου, ο Δημήτρης ο Καρασαβίδης, αλλά πάλι κάνω το ίδιο λάθος. Λοιπόν, οπότε δάσκαλε, που δίδασκες. Ως μουσικός θα λέγαμε ότι φλερτάρεις λίγο και με τον πιο συγκερασμένο ήχο. Πιστεύεις ότι ένα κανονάκι μπορεί να παίξει το ίδιο έναν Μπαχ με μία Φεϊρούς? Αυτό εξαρτάται, για να απαντήσω άμεσα στην ερώτηση, και από τη δεξιότητα του εκάστοτε μουσικού, κανονιέρη, και όχι μόνο, ουτίστα, όποιος ασχολείται με την παραδοσιακή μουσική, αρκεί να έχει και ένα ποδαράκι, όπως λέω, στην κλασική παιδεία. Είναι πολύ σημαντικό και γι' αυτό παροτρύνω και τους νεότερους πόσο σημαντική είναι η ενασχόληση και με τις κλασικές σπουδές, να μάθει δηλαδή κάποιος να διαβάζει μια παρτιτούρα. Ναι. Όχι να επιμείνει σε αυτό και να έχουμε η επιμονή να γίνει αιμονή, σε καμία περίπτωση. Είναι ένας οδηγός η παρτιτούρα. Γιατί κακά τα ψέματα, πόσο θα αντέξει αυτό το μυαλό, πόσο ο σκληρός δίσκος κάποια στιγμή θα κλείσει, θα μάθει 100 κομμάτια, 200, 300, 1000, 2000 κομμάτια. Κάποια στιγμή θα κλείσει. Ενώ η παρτιτούρα είναι ένας οδηγός που μας βοηθάει. Όχι να επιμείνουμε εκείνη την ώρα, τι παίζει η παρτιτούρα, να είναι μια ξύλινη αποτύπωση ενός κομματιού. Οπότε, για να απαντήσω, επιστρέψω στο θέμα της ερώτησης,
εξαρτάται και από τη δεξιοτεχνία του και από την ανοιχτοσύνη, το ανοιχτό του μυαλό και τη διάθεσή του, εγώ θα έλεγα. Είναι πολύ σημαντικό, έτσι. Αν κάποιος θέλει να ασχοληθεί και με αυτά τα κομμάτια, γιατί όχι. Βέβαια, σε όλα τα κομμάτια πρέπει να υπάρχει ο κατάλληλος σεβασμός. Ιδίως σε τέτοια κομμάτια, επειδή ανέφερε στον Μπαχ, πρέπει να είμαστε λίγο πιο αυστηροί, γιατί μετά γίνεται, ή πάμε και στο όριο λίγο της κοροϊδίας. Τον αρχίζουμε να παίζουμε με διαστήματα τέτοια κομμάτια, μικροδιαστήματα. Εκεί πέρα λίγο σαν να μην σεβόμαστε τον ίδιο το συνθέτη. Έχουν γραφτεί σε μια συγκεκριμένη περίοδο, όπως και το ανάποδο, έτσι. Αν πάμε να παίξουμε συγκερασμένο ένα κομμάτι το οποίο είναι παραδοσιακό και δεν παίξουμε τα σωστά διαστήματα, μετά θα λέμε εντάξει ότι είναι προσέγγιση αμιγώς κλασική με έναν τρόπο, έτσι δεν είναι και αυτό κατά την άποψή μου σωστό. Ναι. Οπότε θεωρώ ότι όλα γίνονται ανάλογα με τη διάθεση, ξαναλέω, και την δεξιοτεχνία του μουσικού, γιατί κάποιος μπορεί να θέλει να κάνει πράγματα και να μην μπορεί. Θέλει βέβαια και λίγο χαλινάρι, ναι. Γιατί ξέρουμε περιπτώσεις, νομίζω όλοι μας, δεν χρειάζεται σε καμία περίπτωση, δεν θα ονοματίσω, αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις. Όχι, δεν πρόκειται να πω. Ό,τι κάνουν, εντάξει, καλώς το κάνουν, αν τους αρέσει, αλλά θέλει πολύ προσοχή, γιατί μετά πάμε και προς τον κοροϊδία και στα όρια, θα μου το επιτρέψει να το πω, θέλω να το πω αυτό, στα όρια του kitsch. Θέλει πολύ προσοχή το πώς θα παίξουμε κάτι, και νομίζω εσείς και με την ποντιακή λύρα το καταλαβαίνετε. Και με τον τρόπο, το τραγούδισμα. Ναι. Αν πάτε να πείτε ένα κομμάτι με τρόπο αμιγώς ποντιακό, νομίζω δεν θα είναι αστείο, έτσι. Τα ποντιακά λέγονται έτσι. Αν πάτε να πείτε ένα. Μου ήρθε στο μυαλό το τελευταίο. Το έχουμε κάνει. Θα είναι μετά αστείο. Άλλο για αστείο, εντάξει. Μπορεί να κάνεις κάτι στα όρια, έτσι, του αστείου, ναι, αλλά το να γίνεται συνέχεια, μετά εντάξει, καταντάει λίγο ασέβεια. Έτσι. Να πιάσουμε λίγο τις δικές σου δουλειές, τις προσωπικές. Έχεις 2 δίσκους που ήταν και συνθετικοί οι δίσκοι, ας πούμε, δικοί σου. Το Λευκό Γράμμα και το Λιχνικόν, το προφέρω σωστά? Ακριβώς, ναι. Θες να μας πεις λίγο τι είδαμε, ποιον Στέφανο είδαμε στο Λευκό Γράμμα, λοιπόν, και ποιον Στέφανο είδαμε στο Λιχνικόν? Λοιπόν, και οι 2 δίσκοι είναι οργανικές συνθέσεις δικές μου. Ο πρώτος βγήκε το 2016 και ο δεύτερος, το Λιχνικόν, βγήκε τέλος του 2023. Όπως προείπα, είναι οργανική μουσική. Από μικρός, ενώ έχω ασχοληθεί με την παραδοσιακή μουσική, μου άρεσε πάρα πολύ η instrumental μουσική, κινηματογραφική μουσική. Όποιος ακούσει κομμάτια από τους δίσκους θα διαπιστώσει ότι λείπει, δεν έχει πρωταρχικό ρόλο του κανονάκι, και πολλές φορές δεν παίζω κιόλας. Δηλαδή από τα 10-11 κομμάτια του πρώτου δίσκου παίζω στα 3 κομμάτια και δεν έχει και μόνο το ένα κομμάτι έχει πρωταγωνιστικό ρόλο. Σε κάποιους τους φαίνεται περίεργο. Μάλιστα έχουν έρθει ορισμένοι, χαρήκαν όταν τους είπα ότι έβγαλα δίσκο, και έρχονται μετά απογοητευμένοι, μου λέει περίμενα να ακούσω παραδοσιακή μουσική ή παραδοσιακό ύφος. Μπορεί να είναι δικά σου κομμάτια, αλλά να έχει παραδοσιακό ύφος ή να είναι κανονιέρικος δίσκος, όπως λέμε. Κάποιοι το δέχτηκαν, κάποιοι όχι. Γενικά έχω ακούσει καλές κριτικές. Έχω ακούσει, αλλήμον αν ακούμε μόνο καλές κριτικές, έτσι. Κάτι δεν πάει καλά. Όπως και γενικότερα, ό,τι κάνουμε στη ζωή μας, αν αρέσουμε μόνο σε όλους, είναι επικίνδυνο αυτό. Οπότε η ενασχόληση, όχι η ενασχόληση, η αγάπη μου, θα έλεγα πιο σωστά, στην ορχιστρική μουσική, όχι αμίγως κλασική, μην παρεξηγηθεί ο όρος, έτσι, κινηματογραφική μουσική, μ' άρεσε πάρα πολύ. Με ξεκουράζει, με γαληνεύει, με ταξιδεύει. Έτσι και εγώ το πρώτο εγχείρημα, η πρώτη προσπάθεια, η πρώτη απόπειρα ήταν σε αυτό το ύφος. Μπλέκω δηλαδή και το ανατολίτικο στοιχείο και ανατολικό, ό,τι θέλουμε, πάνε και οι 2 λέξεις ταιριάζουν, και το ανατολίτικο και το δυτικό ύφος. Δηλαδή μπλέκω πιάνο με λύρα
πιάνο με κανονάκι, τσέλο με κλαρίνο, έχει διάφορα ο δίσκος. Ντουντούκ με κιθάρα, έχει διάφορα. Δεν θεωρώ ότι είναι απαγορευτικό να γίνει. Ούτε ο πρώτος ούτε ο τελευταίος είμαι που το έκανα, έτσι. Και σε καμία περίπτωση δεν υπάρχει παρθενογέννηση στην τέχνη. Επηρεαζόμαστε από μουσικές. Και ό,τι έχω βγάλει είναι επιρροές, θα λέγαμε, μπορεί κάποιος να διακρίνει πράγματα σε μένα από τον Άρα Ντιτζιάν, για παράδειγμα, ή τον Χάι Χατζιζιάν, αρμένικο ύφος. Μπορεί να ακούσει μέσα την Ελένη Καραένδρου. Όταν λέω να ακούσει, επιρροή της κυρίας Καραένδρου, που είχα την τύχη, να το πούμε και αυτό, να συνεργαστώ μαζί της και να κάνουμε ωραίες συναυλίες και στο Ηρώδειο και στο εξωτερικό, και έχω παίξει και σε 2 δίσκους της. Όλη αυτή η συναναστροφή μαζί της με έκανε να προσεγγίσω, έτσι, να ακολουθήσω το ύφος της σε κάποιες συνθέσεις, έτσι. Επίσης μπορεί κάποιος να ακούσει στοιχεία του Χατζηδάκη. Όλα αυτά όμως μπλεγμένα και με το ανατολίτικο ύφος. Ανατολή και Δύση, Δύση και Ανατολή μαζί. Δεν είναι ότι επειδή παίζω κανονάκι θα έχω μόνο Ανατολή. Ιδίως ο δεύτερος δίσκος ξεκινάει ανατολικά και πηγαίνει δυτικά. Ναι. Το λιχνικόν, που σημαίνει το φως της εσπέρας. Λιχνικόν. Εκτός από την ακολουθία του εσπερινού στην εκκλησία, αλλά εγώ εννοούσα το φως της εσπέρας από το φως των λίχνων, έτσι, από εκεί πήρε την ονομασία του. Και ο δεύτερος δίσκος είναι και αυτός κινηματογραφικού, θα λέγαμε, soundtrackικά στοιχεία έχει, και θα λέγαμε ότι θα μπορούσε να μπει σε μια κατηγορία cinematic world music, θα λέγαμε, αν υπάρχει αυτός ο όρος. Ίσως ακόμα, για να απαντήσω σε μια επερχόμενη ερώτηση, για ποιο λόγο δεν έχω βάλει τόσο κανονάκι μέσα. Πρώτα απ' όλα γιατί έτσι μου άρεσε. Έτσι το αντιλαμβανόμουν, έτσι μου άρεσε. Ναι, δηλαδή το λέω σε ορισμένους. Είναι υπεραρκετή. Ναι. Δηλαδή στο δεύτερο δίσκο κλείνω ένα κομμάτι είναι μόνο ακορντεόν. Ή το πρώτο κομμάτι έχει 3 νέοι μέσα. Το λιχνικόν, το ομώνυμο κομμάτι του δίσκου. Μετά μπλέκω διάφορα παραδοσιακά, πάει μετά πιάνο με λύρα, μπάσα κλπ. Αλλά αυτό είμαστε ένα σταυροδρόμι, ούτε ο πρώτος ούτε ο τελευταίος είμαι που το έκανε ή θα το κάνει. Μ' αρέσει αυτό το πράγμα, οπότε η ανάγκη του εαυτού μου για κάτι πιο ταξιδιάρικο, θα λέγαμε, γιατί έχω γράψει και τραγούδια, αλλά είναι άλλο κεφάλαιο που τα έχω ανεβάσει στο κανάλι μου στο YouTube με στίχο κανονικά, που και εκεί βέβαια κάποιος δεν μπορεί να βγάλει ένα καθαρό συμπέρασμα τι μουσική γράφω, γιατί το πρώτο κομμάτι που έγραψα ήταν με τον Γιάννη το Διονυσίου, ένα ρεμπέτικο σε στίχους του πατέρα μου. Όταν θα πάρω σύνταξη θα ανοίξω καφενέ, να έρχονται οι φίλοι μου να πίνουν ρεφενέ, που είναι αμιγώς λαϊκό κομμάτι, που έχω ακούσει και τέτοια μουσική και ως Πειραιώτης να το πενευτώ ότι υπάρχουν και αυτά τα ακούσματα. Όχι το το δεύτερο κομμάτι ήταν ένα τραγούδι, θα λέγαμε υπηρετικό μπαλάντα, που το τραγουδάω εγώ, στίχη μουσική δική μου, της Κερασιάς. Το άλλο ήταν ένα ανανούρισμα, το άλλο ήταν μπαλάντα και αυτό. Τέλος πάντων, δεν είναι ότι έχω ένα καθαρό ύφος στα τραγούδια. Ναι. Γενικά είμαι της άποψης, αν μου έρθει μια ιδέα την καταγράφω. Το ίδιο και στο χαρτί αυτό και συγγραφικός, σε κάποια βιβλία που έχω γράψει, αν έχω να πω κάτι θα το καταγράψω. Η ανάγκη δηλαδή του εαυτού μου να βγάλω τα εσώψυχά μου. Θα μου πείτε γιατί το κάνω αυτό, εντάξει, ίσως να είναι μια εσωτερική πάλι με τον εαυτό μου. Να ψάξω την αλήθεια, δεν ξέρω, να βρω... Ίσως εδώ κολλάει και αυτό που λέγαμε στην αρχή, με το ότι ως παιδί της πόλης είσαι φορέας πολλών διαφορετικών βιωμάτων και παραδόσεων. Βέβαια συνθετικά έχω μια κοινή γραμμή. Δηλαδή και τώρα που έχω υλικό για τρίτο δίσκο, πάλι σε αυτά τα χνάρια. Βγάλαμε είδηση. Ναι. Αυτό είναι πρώτη φορά το λέω αυτό. Ίσως βέβαια
υπάρχει και μια άλλη πλευρά. Ο λόγος που δεν έχω τόσο κανονάκι μέσα στους δίσκους, επειδή έχω αρκετή συμμετοχή στην δισκογραφία και με τα σχήματα που έχω παίξει, με τους Πόλεις, τον Νότιο Τόξο, με τον κύριο Τσιαμούλη, τον Χρήστο, και με άλλες κάποιες συμμετοχές έτσι εντός και εκτός Ελλάδος. Εκεί είναι αμιγώς κανονάκι. Δεν έχω δηλαδή την ανάγκη να βγάλω ένα κανονιέρικο δίσκο πιο, τουλάχιστον για τώρα. Μπορεί σε 5-10 χρόνια, αν είμαι καλά. Έχει κανονάκι ή όχι? Ο τρίτος θα έχει, όλοι οι δίσκοι έχουν κανονάκι, αλλά δεν είναι πρωταγωνιστής. Ναι, δεν έχει άρα πρωταγωνιστικό ρόλο. Στο ίδιο σαν συνέχεια. Ναι. Δηλαδή μπορεί να έχει κάποιες συνθέσεις που να είναι λίγο πιο μινιμαλιστικού τύπου. Πιάνο με ακορντεόν. Ή κιθάρα, έχω μια σύνθεση που αυτή είναι έτοιμη, γιατί δεν χώρεσε στον δεύτερο δίσκο. Γιατί κοιτάω και αυτά, δεν ήθελα να γεμίσω ντε και καλά, επειδή έχω κομμάτια να τα βγάλω όλα γρήγορα και να φορτώσω ένα δίσκο. Ναι. Δεν μου τέριαζε στο δεύτερο δίσκο. Λέω δεν πειράζει, αν τυχόν κάνω επόμενο δίσκο που από ό,τι φαίνεται έχει μαζευτεί το υλικό και έχει παίξει κιθάρα ο Αλέξανδρος Καψουκαβάτης, κλασική κιθάρα, πάρα πολύ ωραία. Το λέω έτσι για να τον... Πραγματικά είναι και κιθαρίστας, γιατί πολλοί τον ξέρουν ως λάφτα ή λαουτιέρι. Λαφτατζή ή λαουτιέρι. Είναι εξαίρετος κλασικός κιθαρίστας με ένα προσωπικό ύφος ο Αλέξανδρος και τον ευχαριστώ. Και έχει παίξει μπαρόκ φλογεράκι ο Νίκος ο Παραουλάκης. Οπότε ένα κομμάτι κιθάρα με μπαρόκ φλογεράκι. Έχει παίξει μπαρόκ κιθάρα ο Αλέξανδρος. Όχι. Γιατί σε ένα ταξίδι την είχε πάρει. Μπορεί, ναι. Εντάξει, όχι, είναι κλασική κιθάρα με το φλογεράκι. Λοιπόν, να κάνουμε μια σύνδεση τώρα και με το σχήμα που συνεργάζεσαι με τον Αλέξανδρο. Ναι. Ωραία η πάσα αυτή. Πόλης, και επειδή εμείς είμαστε και το FBI, πρέπει να το πούμε, μάθαμε ότι στο σχήμα μπήκες επειδή είσαι πάρα πολύ ανοργάνωτος κύριος. Δηλαδή υπάρχει αυτή η φήμη που αιωρείται, ότι επειδή είσαι πάρα πολύ ανοργάνωτος, ήταν ομόφωνη η απόφαση τον παλαιότερο να μπεις οπωσδήποτε στο σχήμα. Χαρακτηριστικά έχουμε την πληροφορία ότι είσαι αειδιαστικά οργανωμένος. Η αλήθεια είναι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και τη λέξη ψυχαναγκαστικά έτσι, οργανωμένος ή οργανωτικός. Όχι, αυτό εντάξει είναι ένα θετικό απ' τη μία, αλλά απ' την άλλη είναι στο ίδιο νόμισμα, είναι η άλλη πλευρά. Ωραία, πολύ ωραίο και στη ζωή μας να είμαστε οργανωμένοι, να τα έχουμε όλα σε κουτάκια, αλλά θέλει λίγο προσοχή. Το βλέπω και σε μένα, γιατί πολλές φορές μπορώ να σηκωθώ το πρωί και να δω λίγο το μαξιλάρι να είναι λίγο πιο αριστερά. Θα πάω να το ισιώσω. Εντάξει. Αστειεύομαι. Όχι. Τύπους πριν με το χάρη. Όχι, εντάξει, όχι σε τέτοιο βαθμό, αλλά με έχει βοηθήσει στη ζωή μου και το θέμα της συνέπειας, πόσο σημαντική είναι η συνέπεια. Βέβαια, σας καθυστέρησα 1,5 ώρα. Αστειεύομαι, εντάξει. Είχε κίνηση στον δρόμο γι' αυτό. Ναι. Λοιπόν. Και έψαχνα και πάρκινγκ, να το πούμε αυτό. Καλύτερα γιατί φάγαμε κιόλας. Δεν μας χάλασε τελικά. Λοιπόν, όχι, για να επιστρέψουμε πίσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα παιδιά, τα μέλη του σχήματος, ιδίως τους πρώτους, τον Μανούσο, τον Θοδωρή και τον Αλέξανδρο, γιατί οι υπόλοιποι δύο, ο Νίκος, ο Παραουλάκης και ο Γιώργος Κοντογιάννης, ήρθαν μετά από μένα. Οπότε εγώ είμαι ο συνδετικός κρίκος, θα λέγαμε. Μου είχαν κάνει την πρόσκληση, πρόσκληση όπως θέλουμε μπορούμε να το πούμε. Εγώ εννοείται δεν υπήρχε περίπτωση να αρνηθώ, παρόλο που είχα δύσκολο πρόγραμμα, δούλευα τότε πάλι σε σχολείο, σε ένα ιδιωτικό σχολείο, όντας δάσκαλος. Παρ' όλα αυτά λέω θα βρω το χρόνο, η διάθεση υπήρχε. Και τώρα υπάρχει, μην το ακούσουν και βγούνε γιατί πάντα θα υπάρχει. Αυτό το σχήμα πραγματικά είμαι πολύ πολύ τυχερός που είμαι μέλος του. Έχουμε αυτό που είπα και πριν, το ένα ποδαράκι και στην Ανατολή και στη Δύση. Όλοι μας διαβάζουμε παρτιτούρα και επιστρέφω σε αυτό πόσο σημαντικό είναι
Γιατί όχι μόνο κομμάτια παραδοσιακά να παίζουμε το ίδιο πράγμα. Θα μου πείτε μπορεί να τα παίξουμε και ακουστικά, ναι. Αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις. Είχαμε κάνει για παράδειγμα ένα project και βγήκε αυτό βιβλίο CD σε συμπαραγωγή της ΕΡΤ, της Αρχιεπισκοπής Αμερικής και δικής μας παραγωγής. Ήχος ελληνικός, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει. Που παίζουμε κομμάτια, συνθέσεις, οργανικές συνθέσεις Ελλήνων λογίων από το 13ο αιώνα μέχρι τον 20ο. Ξεκινώντας από τον Ιωάννη Κουκουζέλη, Πέτρος Μπερεκέτης, Πέτρος Πελοποννήσιος κτλ. Σκαλκώτας, Κωνσταντινίδης, Μαμαγκάκης και φτάνουμε μέχρι τον Θεοδωράκη. Εκεί αν δεν υπήρχε η ευχέρεια της ανάγνωσης μιας παρτιτούρας, δεν θα έβγαινε αυτό το αποτέλεσμα ή θα έβγαινε με πάρα πολύ δυσκολία, γιατί είναι πλήρως ενορχιστρωμένα τα περισσότερα έργα. Βέβαια στην αρχή που είναι πιο βυζαντινότροπα, πιο ανατολικά, εκεί έχουμε τούτη, θα λέγαμε. Στα υπόλοιπα κομμάτια ο καθένας έχει το μέρος του. Οπότε αν δεν διαβάσεις τι θα παίξεις, πώς θα το προσεγγίσεις, πώς θα το ακολουθήσεις εκεί, να ακολουθήσεις συγκεκριμένα τις νότες της υπόλοιπης ομάδας των οργάνων, εκεί η ίδια η ομάδα θα σε πετάξει έξω. Όχι, μην παρεξηγηθεί αυτό που λέω, όχι τα παιδιά, όχι τα μέλη. Θα καταλάβεις ότι δεν μπορείς να σταθείς σε αυτό το συγκεκριμένο project. Οπότε όλο αυτό με τραβάει και εμένα να γίνω καλύτερος. Συγγνώμη. Το οποίο μάλιστα να πω ότι έχει κάνει μια φανταστική δουλειά και ο φίλος μου ο Γιώργος ο Ταξίδης, που εξαιρετικός ο Γιώργος, δεν ήξερα ότι το ξέρεις. Εξαιρετικός, πραγματικά. Έχει ζωγραφίσει, πραγματικά. Πάρα πολύ καλός ζωγράφος, βραβευμένος. Ναι. Οπότε μέσα από αυτό το σχήμα γίνομαι και εγώ ίδιος καλύτερος. Πρώτα απ' όλα σαν άνθρωπος, γιατί η επαφή με αυτούς τους ανθρώπους, και θέλω να το πω και τους ευχαριστώ και δημοσίως εδώ στον αέρα της Καλιθέας, τους ευχαριστώ πάρα πολύ που με δέχονται, γιατί ο καθένας έχει τις παραξενιές του και παραξενιά μπορεί να είναι και θέλω το βάζω να είναι με αυτή την πλευρά και να μην είναι από την άλλη. Τυχαίο παράδειγμα, αλλά συμβαίνουν και αυτά. Ο καθένας μεταφέρει τον κόσμο του και αυτό είναι το ωραίο. Είμαστε 6 άνθρωποι, νομίζω και εσείς με την ορχήστρα καταλαβαίνετε. Ναι, εκεί πέρα είναι διπλάσιες δυσκολίες, γιατί εμείς είμαστε 6, είσαστε πολύ διπλάσιοι. Τα πράγματα είναι δύσκολες, οι συνεννοήσεις είναι δύσκολες. Έστω και ένας ακόμα να προσθεθεί, πολλαπλασιάζονται θα έλεγα, και από θέμα συνεννόησης και από θέμα μέχρι να βρούμε κοινές πρόβες, μέχρι να δούμε στο ρεπερτόριο τι θα κάνουμε. Παρόλα αυτά στο τέλος υπάρχει ομόνοια, υπάρχει ομοηχεία που είναι πολύ σημαντικό, και υπάρχει σε αυτό το συγκεκριμένο σχήμα, θέλω να το πω, υπάρχει και η σημερία. Η σημερία, όχι η αρινή. Έτσι. Η σημερία, βέβαια, ναι, θα το πούμε αυτό γιατί το αποτέλεσμα βγάζει η αρενή σημερία. Γιατί όχι, να το πούμε γι' αυτό. Εντάξει, έτσι, βγάζει ένα ηχόχρωμα άνοιξης. Αστειεύομαι προφανώς. Είναι το κλίμα πολύ πολύ όμορφο. Με όλες τις εντάσεις, κακά τα ψέματα, δεν είναι όλα ρόδινα. Παντού έτσι, εδώ με τον άνθρωπό σου μιλάς δίπλα και δεν θα διαφωνήσεις. Είναι δεδομένο, 2 άνθρωποι. Φανταστείτε 6 άνθρωποι, 10, 11, 20 σε μία τάξη, εκεί πέρα θα είναι πολύ πιο δύσκολα. Γιατί γελάς, σκέφτεσαι τις δικές μας εντάσεις. Ναι, τώρα τα λες και τα κάνουμε εικόνα εμείς. Εντάξει, έτσι. Όχι, εντάξει. Το αποτέλεσμα το μουσικό είναι πάρα πολύ ωραίο και πρώτα απ' όλα περνάμε καλά σαν παρέα. Αυτό έχει σημασία. Είναι πολύ σημαντικό. Το θέμα της χημείας και της ομοψυχίας, γιατί ξαναλέω, ο καθένας έχει το δικό του κόσμο, πιστεύει αυτά που πιστεύει, γενικά έτσι το λέω, μην πάει ούτε στο θρησκευτικό, ούτε στο πολιτικό, ούτε στο οπαδικό, και αυτό είναι το ωραίο, έτσι. Το puzzle στο τέλος διαμορφώνεται με διαφορετικά κομμάτια. Δεν έχουμε μόνο 2 κομμάτια, τα ενώνουμε μεγάλα, και όσο πιο μικρά κομμάτια είναι, τόσο πιο όμορφο είναι και το ανάγλυφο του puzzle, έτσι. Αυτό γράφτηκε έτσι, δεν είναι. Ωραία.
Θα δεις μετά. Μην κοπείς το μοντάζ αυτό. Πολλές ειδήσεις. Να σε πάμε και στο άλλο σχήμα, στο Νότιο Τόξο. Και στο να Νότιο μας πεις Τόξο. και εκεί είναι ένα άλλο ακριβώς, project με την Κατερίνα με την Κατερίνα την Παπαδοπούλου, και εκεί νιώθω πολύ τυχερός και θα μου επιτρέψετε να πω πάλι να πούμε για τους μουσικούς, όχι μόνο ότι είμαι ευλογημένος. Από μικρή ηλικία είχα την τύχη, τη χαρά, την ευλογία, πώς να το πω, ό,τι θέλει ο καθένας μπορεί να βάλει στο μυαλό του, να γνωρίσω και να συνεργαστώ ανθρώπους που τους έβλεπα, τους άκουγα, τους μελετούσα και πλέον συνεργάζομαι μαζί τους, ρωτάνε την άποψή μου, με εμπιστεύονται. Αυτοί οι άνθρωποι είναι ο Χρήστος ο Τσιαμόλης, ο κύριος Χρήστος, ο οποίος δεν χρειάζεται να πω τίποτα άλλο, έτσι, δάσκαλος παραδοσιακής μουσικής, συνθέτης, φοβερός σουτίστας και όχι μόνο, ο Σωκράτης ο Συνόπουλος, η Κατερίνα η Παπαδοπούλου και πόσοι άλλοι, μπορώ να πω πολύ κόσμο. Απλώς ήμουνα πολύ τυχερός που από μικρή ηλικία τους γνώρισα και με εμπιστεύτηκαν στην συνεργασία μαζί τους. Και θα τους το λέω, και το αναφέρω και εδώ, αξίζει να το πω, η συνεργασία μαζί τους πάντα θα λειτουργεί εσαΐ για μένα και σαν μαθητεία. Πολύ σημαντικό αυτό. Πάντα παίρνω στοιχεία από εκείνους, ακόμα μπορεί να έχουμε κάνει δεκάδες, εκατοντάδες συναυλίες, δεν πάβει να ισχύει αυτό. Νιώθω πάντα ότι είναι δάσκαλοι μου. Τουλάχιστον αυτοί που ανέφερα. Το Νότιο Τόξο ή Aegean Arc για τα διεθνή ύδατα, γιατί πηγαίνουμε συχνά και στο εξωτερικό με την Κατερίνα. Είμαστε ένα τετραμελές σχήμα. Πρώτα απ' όλα η Κατερίνα η Παπαδοπούλου. Δεν χρειάζεται να κάνω συστάσεις ποια είναι η Κατερίνα. Μία από τις καλύτερες, θα μου πείτε υποκειμενικό είναι αυτό, αλλά εκπρόσωπος της παραδοσιακής μουσικής, εγώ αν μου έλεγε κάποιος ποιον θεωρώ και συνεχιστή της Δόμνας Σαμίου, θα έλεγα την Κατερίνα αυτή τη στιγμή. Ήταν και μαθήτριά της, οπότε δικαιωματικά, και συνεχίζει και τη χοροδία, το σύλλογο στον οποίο ανήκει, έτσι, ήταν και η Δόμνα και συνεχίζει με τη χοροδία. Στο σχήμα λοιπόν είναι ο Κυριάκος ο Ταπάκης με το ούτι και το ισπανικό λαούδ, το πούμε αυτό, γιατί κάποιοι το λένε πορτογαλική μαντόλα, αλλά είναι ισπανικό λαούδ. Και παίζει και λαούτα, παίζει και ό,τι θέλει. Και ο Κυριάκος, εξαιρετική περίπτωση ανθρώπου, genius. Και ο Γιώργος Κοντογιάννης με την κριτική λύρα, που μόνο κριτική λύρα δεν ακούγεται, είναι όλο το... Εννοείται όλα τα παιδιά πριν και οι προαναφερθέντες τώρα στο Νότιο Τόξο, αλλά και από το Πόλης Ensemble έχουν παίξει στις συνθέσεις μου και στους δύο δίσκους, οι περισσότεροι, όλοι βασικά, όλοι έχουν παίξει, γι' αυτό κιόλας έχουν βγει και ωραία τα κομμάτια, έτσι να το πούμε κι αυτό. Και τους ευχαριστώ γι' αυτό, γιατί όλοι ήρθαν με πολύ αγάπη και ακούγεται αυτό. Με το Νότιο λοιπόν Τόξο έχουμε κάποιες και συναυλίες και εντός και εκτός Ελλάδας. Έχουμε 2 δίσκους μέχρι στιγμής, και το αξιοσημείωτο ποιο είναι, ότι γράφτηκαν αυτοί οι 2 δίσκοι στην Κάρπαθο, σε ένα μοναστήρι στην Κάρπαθο, σε χώρους του μοναστηριού, οπότε έχει και αυτή την ενέργεια του χώρου, σε εισαγωγικά, έτσι. Ηχογραφήθηκαν εκεί με ηχολήπτη έναν από τους top στην Ελλάδα και όχι μόνο, τον Γιώργο τον Καριώτη που είναι στο Σιέρα, θα τον ξέρετε λογικά. Ένα εγχείρημα πολύ ιδιαίτερο. Πήγαμε κάτω στην Κάρπαθο, δεν ξέραμε τι θα συναντήσουμε, γιατί είναι πρωτότυπο αυτό που κάναμε, δεν έχει ξαναγίνει για ελληνικά δεδομένα. Πέτυχε νομίζω, και οι ακροατές θα κρίνουν αν τους αρέσει ή όχι, ό,τι και να πω εγώ. Γιατί όμως στη Κάρπαθο και γιατί μες στο μοναστήρι? Είναι ολόκληρη κουβέντα. Βασικά θα το πω εντάχει, θέλαμε να ξεφύγουμε από αυτούς τους τρελούς ρυθμούς της πόλης και κάπως να το ζήσουμε όλο αυτό. Πήγαμε 1 εβδομάδα, μπράβο, κάτσατε. Μέναμε μέσα στο μοναστήρι, μέναμε, πολύ σημαντικό αυτό, μη επανδρομένο μοναστήρι, που εγώ τύχαινε να γνωρίζω τον ηγούμενο του μοναστηριού,
Πατήρ Καλίνικος, ένας εξαιρετικός ιερομόναχος, δάσκαλος, συνταξιούχος τώρα δάσκαλος, αλλά έχει κάνει απίστευτο έργο, όχι μόνο στην Κάρπαθο, είναι διεθνώς γνωστός από Αμερικές, Αυστραλίες κλπ. Ήταν από τους πρώτους που έφεραν τους υπολογιστές στα σχολεία. Και όλα αυτά, αν ο άνθρωπος έχει ανοιχτό μυαλό, θα δεχτεί να γίνει και χωράφης μέσα στο μοναστήρι. Ναι. Σεβαστήκαμε το χώρο, προφανώς, εννοείται αυτό, και νομίζω το αποτέλεσμα ήταν πολύ ιδιαίτερο και για μας, αλλά και για τον κόσμο έτσι, που θα ακούσει αυτό το εγχείρημα. Ο τρόπος που προσεγγίζουμε τα κομμάτια είναι με έναν φρέσκο, υπάρχει μια φρεσκάδα, ενώ έχουμε παραδοσιακά κομμάτια, όλα αυτά που παίζουμε στο Νότιο Τόξο είναι παραδοσιακά, προσπαθούμε να βάλουμε έναν νέο φρέσκο ήχο και με νέες ενορχιστρώσεις και με νέες εναρμονίσεις και με ρυθμικά μοτιβάκια πιο σύγχρονα, σεβόμενοι όμως πάντα, το τονίζω αυτό, γιατί αν κάτι δεν ακουστεί όμορφα θα το καταλάβουμε πρώτα απ' όλα εμείς οι ίδιοι, έτσι. Τόσο όσο η ίδια η μουσική θα δεχτεί, μάλλον το ίδιο το κομμάτι θα μας μιλήσει και θα μας μιλήσει εισαγωγικά, έτσι, μην νομίζετε ότι βλέπω φαντάσματα, θα μας εξηγήσει και θα μας μιλήσει ότι αυτό πρέπει να μεταφερθεί και να έχει ένα νέο αέρα, και νομίζω αυτή είναι και η αξία της παράδοσης. Δεν είναι απλά ένα μουσιακό είδος που θα πάρουμε κομμάτια και θα τα παίξουμε έτσι με έναν στήρο τρόπο. Αυτό που είπα και πριν. Το λέω και το ξαναλέω για να το καταλάβουν έτσι και οι ακροατές, τηλεθεατές, δεν ξέρω. Οπότε με αυτόν τον τρόπο έτσι δουλεύουμε. Ωραία. Να σε πάω και κάπου αλλού τώρα. Έχεις ασχοληθεί και με τη διδασκάλια. Τι ρόλο παίζει για σένα στη ζωή σου το κομμάτι της διδασκαλίας? Είναι κάτι που σου αρέσει να κάνεις? Είναι κάτι που το κάνεις? Είναι κάτι που θες να το κάνεις στο μέλλον? Λοιπόν, εγώ μεγάλωσα, ξεκινάω με ιστορία πάλι. Οι δύο μου γονείς ήταν εκπαιδευτικοί. Το λέω ήταν γιατί είναι συνταξιούχοι τώρα. Ο πατέρας μου, εκτός από ιερέας, και θεολόγος, φιλόλογος, και η μητέρα μου φιλόλογος. Και πολλοί έτσι άνθρωποι του Σογιού, θείες, θείοι, ξαδέλφια, ασχολήθηκαν με σε αυτό τον τομέα, τον εκπαιδευτικό. Εγώ δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, είμαι δάσκαλος, έχω τελειώσει παιδαγωγικά, οπότε δεν γίνεται να μην μου αρέσει η διδασκαλία. Από πολύ μικρός έλεγα ότι θέλω να γίνω κι εγώ δάσκαλος. Ασχέτως αν προέκυψε μετά η μουσική, που δεν ήξερα ότι θα έχω αυτή την πορεία, αυτά τα λίγα που έχω κάνει, η ιστορία θα το κρίνει, το τι έχει κάνει ο καθένας. Ήθελα από μικρός έτσι να ασχοληθώ με τα μικρά παιδιά και γι' αυτό ακόμα και τώρα είμαι δάσκαλος έτσι, σε σχολείο. Προσπαθώ λοιπόν να συνδυάσω και το θέμα της διδασκαλίας, το διδακτικό στοιχείο και το μουσικό. Οπότε αυτός είναι και ένας λόγος που μου βγαίνει πολλές φορές και κάθομαι και γράφω και παραμύθια. Ή κάποιες σκέψεις, όχι μόνο παραμύθια. Πώς να φύγουμε? Προσλαμβάνομαι. Έχουμε δύο προσλήψεις σήμερα, έτσι. Να έρθουμε να κάνουμε την αποφώνηση. Θα τι κάνει ο Στέφανος? Πάμε να φάμε καλύτερα, γιατί έχει μείνει και κάτι. Όχι, πολύ ωραία. Έχει οδηγηθεί η κουβέντα χωρίς να είναι... Μπορούμε να φέρουμε πάντα τέτοιους καλεσμένους. Λοιπόν, αφού το έφερε η κουβέντα, να μας πεις και για... Επειδή έχεις γράψει παιδικά παραμύθια, σωστά? Και όχι μόνο παιδικά, έχω 5 παιδικά, 5 παραμύθια και άλλα 3 έκανα το τόλμημα, θα το πω αυτό, θα με συγχωρέσει ο κόσμος. Έχω βγάλει μια ποιητική συλλογή. Μπράβο. Δεν είναι ποιητική, είναι μικρά ποίηματα για λίγους αυτό, εντάξει. Σε καμία περίπτωση δεν δηλώνω ότι είμαι... Εντάξει, προφανώς ποιητής, ούτε καν, έτσι δεν το συζητώ. Θα πέσουν λένε ότι κοντράρεις στον Καριωτάκη.
πέσουν κεραμίδες από τους μεγάλους εφερίδες και παλαμάδες να μας φάνε. Τέλος πάντων, ούτε όμως συγγραφέας, τι εννοώ, είναι βαρύγδουπες, βαριές κουβέντες αυτές. Εδώ πολύ συχνά μέχρι πρότινος δεν έλεγα ότι είμαι και μουσικός, γιατί το θεωρώ πολύ πολύ σπουδαίο. Θα μου πείτε, εδώ στην Ελλάδα, ό,τι δηλώσεις είσαι, μπορεί να πούμε 10 ιδιότητες. Σίγουρα πρόεδρος. Λοιπόν, ναι, γενικά ό,τι έχω μέσα στο μυαλό μου, στην καρδιά μου, στην ψυχή μου, προσπαθώ να το καταγράψω, είτε συνθετικά με νότες, είτε συγγραφικός με ιστορίες, παραμύθια, ποίηματα. Είναι μια ανάγκη, δεν ξέρω, δεν μπορώ να την εξηγήσω. Ακόμα και τώρα το ψάχνω. Ίσως η ενασχόλησή μου με τα παιδιά, ίσως το ότι βρέθηκα σε αυτό το περιβάλλον το εκπαιδευτικό με τους γονείς και με τους υπόλοιπους έτσι συγγενείς, ίσως επειδή με ενέπνευσαν κάποιοι μεγάλοι συγγραφείς, ίσως μπορώ να πω πάρα πολλά πράγματα. Για να μην μακρηγορώ, μ' άρεσε πάρα πολύ από μικρός, όπως είπα, συνθετικός, ότι άκουγα ορκιστρική μουσική, instrumental, κινηματογραφική έτσι, μουσική. Το ίδιο συμβαίνει και με τα παραμύθια. Ακόμα και τώρα διαβάζω πάρα πολλά παραμύθια. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Όπως και, εννοείται, και βιβλία, όποτε βρω το χρόνο θα κάτσω να διαβάσω και κλασικούς ξανά και ξανά. Τι εννοώ κλασικούς? Κλασική ελληνική λογοτεχνία, Πινελόπη Δέλτα, Ξενόπουλος κλπ. Δεν χρειάζεται τώρα να σας πω και από τους ξένους, έτσι. Ιδίως όμως με τα παραμύθια, δεν ξέρω, θεωρώ ότι μεταφέρεται όχι μόνο το παιδί, γιατί δεν μ' άρεσε, ενώ διδάσκω δεν θέλω να έχω διδακτισμό. Είναι πολύ, τι εννοεί ο ποιητής με αυτό. Δεν θέλω να είναι άμεση να το πω έτσι όμορφα για να μην παρεξηγηθεί, μάλλον θα το πάω ανάποδα. Θέλω το παιδί, ο μεγάλος που θα το διαβάσει, να του έρθει γλυκά, εμέσως, η όποια αλήθεια έχω να πω. Μην γίνει με έντονο διδακτισμό ότι πρέπει να κάνουμε αυτό, πρέπει στο τέλος να κάνουμε αυτό, να είμαστε καλοί, κερδίζει ο καλός και έτσι. Όχι. Αυτή είναι η σκέψη μου, ο τρόπος που αντιλαμβάνομαι τα πράγματα. Δεν ξέρω. Η πρώτη απόπειρα που έκανα ήταν με την ιστορία από το Κανονάκι, που έχει απίστευτη ιστορία. Εννοείται Κανονάκι, για όσους δεν το γνωρίζουν, έλκει την ονομασία από τον κανόνα του Πυθαγόρα, ναι. Το πειραματικό μονόχορδο, και τη χρονιά λοιπόν που ήμουνα δάσκαλος, μετά παραιτήθηκα και πριν 1-2 χρόνια επέστρεψα πάλι στην εκπαίδευση. Εκείνη τη χρονιά κάθισα και έγραψα ένα παραμύθι για τα παιδιά, γιατί τους παρουσίαζα το Κανονάκι, έπαιρνα το Κανονάκι στις τάξεις και το παρουσίαζα. Στην αρχή στην τάξη, μετά το βλέπει η διπλανή τάξη, έλα και σε εμάς. Η παραδιπλανή, γιατί δεν ήρθε σε εμάς, έλα και σε εμάς. Τέλος πάντων, στο τέλος είχα κάνει 10 παρουσιάσεις στο σχολείο. Όπως και εγώ δεν ήξερα τι εστί Κανονάκι όταν πρώτο ξεκίνησα, έτσι και τα παιδιά τότε της Τρίτης Δημοτικού δεν γνώριζαν. Και θεώρησα σαν ένα αποτύπωμα του εαυτού μου στο σχολείο τότε, τους μαθητές, ένα δώρο θα λέγαμε, να τους γράψω ένα παραμύθι. Θα μου πείτε, παραμύθι και Πυθαγόρας πάνε μαζί? Όχι, αλλά κάποια στοιχεία είναι η ιστορία του Πυθαγόρα και στα κενά της ιστορίας, τι εννοώ κενά, κάποια πράγματα τα οποία, λογικά κενά τα οποία δεν υπήρχαν πληροφορίες, εκεί τα γέμισα με πιο παραμυθιακού, ας το πούμε έτσι, ύφους στοιχεία. Το πρώτο λοιπόν, σε τεντωμένη χορδή, ο Πυθαγόρας και η απαρχή της μουσικής, κάποια πράγματα για το Κανονάκι πώς ξεκίνησε, γιατί ό,τι είχε γραφτεί μέχρι τότε ήταν διατριβές, μελέτες, δυσνόητα κείμενα. Και με πιο απλό τρόπο θα το ήθελα και εγώ, στην ουσία το έκανα για μένα, για να, και μετέπειτα για τα παιδιά. Μετά ήρθε ένα άλλο παραμύθι, μετά ένα άλλο και το τελευταίο ήταν... Πόσα έχεις γράψει?
Σύνολο βιβλία, στο σύνολό τους είναι 8, παιδικά είναι 5. Η τελευταία δημιουργία έχει και λίγο μουσική μέσα. Είναι βιβλίο CD, λέγεται «Η Μελίνα και το παράφωνο Αηδόνη», σε εισαγωγικά το παράφωνο, και συνοδεύεται από έναν ηχητικό δίσκο με παραδοσιακά τραγούδια σχετικά με τα αηδόνια, τα πουλιά, τη φύση. Υπάρχει και η αφήγηση της ιστορίας και από εκεί και πέρα ο καθένας θα κρίνει το έργο του καθενός, έτσι, όχι μόνο το δικό μου, και αν του αρέσει θα το παραδώσει στον επόμενο. Ο καθένας αφήνει το αποτύπωμά του. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Μας υπερκάλυψες. Μιλάω πολύ, συγγνώμη, αλλά... Τώρα πιο πολύ για να ακούσουμε και τη γνώμη σου. Πιστεύεις ότι επειδή είσαι και ένας άνθρωπος και που γράφεις δική σου μουσική και που γράφεις δικά σου βιβλία, άρα είσαι γενικά στο χώρο της δημιουργίας, θα λέγαμε, Ναι. πιστεύεις ότι το ελληνικό κοινό είναι ανοιχτό στις νέες δημιουργίες, στους νέους καλλιτέχνες, στο νέο γενικά, ή είναι κάτι που συνηθίζουμε στην πεπατημένη, στο ήδη γνωστό και δυσκολευόμαστε να πάρουμε νέα πράγματα? Υπάρχουν τα τελευταία χρόνια, γίνονται αξιόλογες προσπάθειες στο θέμα της δημιουργίας και συνθετικός. Το θέμα είναι πώς το δεχόμαστε. Εδώ στην Ελλάδα είμαστε λίγο, ιδίως στην οργανική μουσική, είμαστε λίγο πίσω. Αυτή είναι η αλήθεια. Παρόλα αυτά, θα το πω και στην παραδοσιακή μουσική, θεωρώ δημιουργία κάποιος να κάνει μια διασκευή, αλλά αρκεί να υπάρχει λόγος που γίνεται. Δεν είναι ότι ακούμε ένα κομμάτι, μας αρέσει και πάμε να το κάνουμε επειδή δεν το έχει κάνει κανείς. Ναι. Δεν ξέρω κατά πόσο έχει. Αν υπάρχει λόγος και υπάρχει ψυχική ανάγκη στο να βγει προς τα έξω, εκεί πέρα βέβαια θα φανεί και η αλήθεια του ηχητικού αποτελέσματος. Γιατί πολλά κομμάτια έχουν πάει αυτό που λέμε άπατα. Το λέω λίγο πιο λαϊκά. Πιστεύεις ότι κάποια κομμάτια, ας πούμε, δεν έχουν πετύχει κάποιες δημιουργίες επειδή αποσκοπούν, να το πω εντός εισαγωγικών, στο εμπορικό κέρδος? Ναι. Η αλήθεια είναι πλέον πάμε μόνο στα πόσα likes θα έχουμε, πόσος κόσμος θα μας δει, ότι το συγκεκριμένο κομμάτι έχει πέρασει. Θεωρώ ότι είναι με ημερομηνία λήξης όλα αυτά. Είναι μια φούσκα που στο τέλος μπορεί να μεγαλώνει, αλλά θα κάνει ένα μεγάλο παφ στο τέλος και θα τα διαλύσει όλα. Αν υπάρχει όμως αλήθεια μέσα σε αυτό που κάνουμε, αν είμαστε εμείς, έχουμε ανάγκη να κάνουμε παραδοσιακό κομμάτι, παραδοσιακό. Δεν είναι ντε και καλά αυτός ο σκοπός να κάνουμε δημιουργία, να δημιουργήσουμε από την αρχή. Ναι. Μπορεί κάποιος να μην του βγαίνει, μπορεί να μην θέλει κιόλας, δεν είναι κακό αυτό. Ναι. Μπορεί να μην το έχει σαν εσωτερική ανάγκη. Δεν είναι κακό. Μπορεί να θέλει εκεί να πατάει στο συγκεκριμένο μοτίβο. Αν το πιστεύει και είναι ο εαυτός του και είναι αληθινός, καλώς το κάνει. Ιδάλλως 1000 φορές να μην κάνεις τίποτα. Θα μου πείτε, όχι να μην κάνεις τίποτα, γιατί και αυτό είναι λίγο... Από το τίποτα και το ένα βήμα καλό είναι. Το πρώτο σκαλί που έλεγε και ο μεγάλος ποιητής. Είναι μεγάλη κουβέντα γενικά το που αποσκοπεί η ίδια η δημιουργία. Γίνονται όμως αξιόλογες προσπάθειες. Θέλουμε πέδεμα εδώ στην Ελλάδα. Πάνω σε αυτό, στη τελευταία φράση που είπες, τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για να βελτιωθούμε σε αυτό το κομμάτι, για να παιδευτούμε ως ελληνικό να κοινό? Είμαστε ανοιχτοί και όσο μπορούμε να... Βέβαια αυτό που θα πω, το λέω και προβληματίζομαι, δεν γεννιέσαι με το θέμα της... η αισθητική είναι κάτι το οποίο σε εμπνέει, θα σε εμπνεύσει. Αν δεν έχεις μέσα σου αισθητική, ό,τι και να σου λέει ο άλλος θα σε κοιτάει στα μάτια και θα ονειροβατεί. Εμπνέεται όμως, μπορεί να εμπνεύσεις για να ακούσεις και να καθοδηγήσεις λίγο με πράγματα καλέσθητα. Όχι μόνο στο θέμα της μουσικής, έτσι.
και στο θέμα της ζωγραφικής, στο θέμα του θεάτρου, γενικότερα στις τέχνες και γενικότερα στη ζωή, έτσι. Εγώ για παράδειγμα, το λέω στις τέχνες τώρα, ίσως να μην έχω την αισθητική να δεχτώ ή να μην έχω και την παιδεία. Αν την έχετε εσείς, να μου εξηγήσετε και τώρα, on air, πώς το αντιλαμβάνεστε. Έναν πίνακα που στο κέντρο έχει μία κουκίδα μόνο και μπορεί να απολύται εκατομμύρια, γιατί έχουν γίνει και αυτά. Εγώ δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό. Νιώθω ότι ο άλλος με κοροϊδεύει ή προσπαθεί να μου πασάρει κάποια πράγματα τα οποία για μένα δεν είναι αυτό τέχνη. Το ίδιο συμβαίνει και με τη μουσική, έτσι. Παίζει ο άλλος 2-3 νότες και επειδή έχει όλο το υπόβαθρο και το οικονομικό και το διαφημιστικό και την στήριξη και όλα αυτά, βγαίνει ο μεγαλύτερος συνθέτης που έχει να αναδείξει η χώρα μας. Ναι. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Ναι. Μπορεί να είμαι λίγο αυστηρός, αλλά η άποψή μου αυτή είναι. Ωραία, τελευταία ερώτηση θα μας πεις, έτσι, άλλους κανονιέρδες που σου αρέσουν. Άλλοι που δεν σου κανονιέριδες. αρέσουν. Όχι. Δεν θα πω όχι. Η αλήθεια είναι ότι σέβομαι, εννοείται αυτό, κάποιος που παίζει όχι μόνο κανονάκι. Αν ασχολείται κάποιος και είναι μέσα στο χώρο, αξίζει τον θαυμασμό και του σφίγγει στο χέρι πραγματικά. Υπάρχει μεγάλη σωρία, θα λέγαμε, νέων παιδιών που παίζει κανονάκι και όλο αυτό είναι από την άνθηση των μουσικών σχολείων. Και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό ανοίγεις για παράδειγμα το YouTube και παθαίνεις ψυχολογικό σοκ, γιατί το επίπεδο πλέον έχει φτάσει πάρα πολύ υψηλά. Ο καθένας προσπαθεί, κάνοντας κάποια πράγματα, να κάνει το κάτι παραπάνω, να εντυπωσιάσει. Έχει εξελιχθεί πάρα πολύ το όργανο. Αυτό βέβαια είναι μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα, έτσι. Θέλει πολύ προσοχή και αυτό που είπα, περί αισθητικής, περί εντυπωσιασμού, εκμέευσης των likes και της εύκολης, ας το πούμε έτσι, αποδοχής και των followers. Δυστυχώς αυτό συμβαίνει και το βλέπουμε όλοι μας και μη βγάζω τον εαυτό μου απ' έξω, θέλοντας και εμείς, επειδή ζούμε σε αυτό και όσοι έχουν κοινωνικά μέσα, θα πέσουμε σε αυτή την παγίδα. Θέλει πολύ προσοχή και το λέω πάνω απ' όλα και για τον εαυτό μου, έτσι. Αλλά το επίπεδο είναι πολύ υψηλό και από μικρή ηλικία πλέον. Το βλέπει κάποιος αυτό πολύ έντονα. Και όχι μόνο στο κανονάκι, ξαναλέω, και σε υπόλοιπα όργανα παραδοσιακά. Το μόνο που έχω να πω είναι να μην πέφτουμε στην παγίδα μπορεί να στεναχωρήσω λίγο κόσμο τώρα. Αυτό που λέμε, να το πω τώρα ή να μην το πω, δεν ξέρω τι. Εμείς θέλουμε να λες αυτά που δεν θες Τι να πω τώρα. Χρησιμοποιούμε παραδοσιακά όργανα για να πούμε ότι έχουμε λίγο εκεί πέρα, βάζουμε και αυτό το στοιχείο για να κερδίσουμε την αποδοχή του κόσμου. Είτε κλαρίνα, είτε κανονάκια, είτε άλλα έτσι τέτοια όργανα. Και βλέπουμε ότι τα συναντάμε και στα μαγαζιά της νύχτας. Θα μου πείτε είναι κακό? Όχι, σε καμία περίπτωση, αλλά πέφτουμε πάλι στην παγίδα της μη ποιοτικής μουσικής και το θέμα της αισθητικής. Εγώ ποντάρω συνέχεια και το λέω και στους μαθητές μου αυτό, καλός κακός τεχνική θα μάθουνε. Αυτό είναι δεδομένο. Αν ασχοληθεί κάποιος με τον 1, 2, 5, 10 χρόνια, δεν ξέρω και εγώ, κάποια στιγμή θα εξελιχθεί. Στο θέμα της αισθητικής όμως, από εκεί πρέπει να κάνει θυσίες, να πει και όχι και να μην πηγαίνει με τη μάζα. Ναι. Δεν είναι μόνο λόγια δικά μου, μην φάνω έτσι ο σωτήρας της παράδοσης σε καμία περίπτωση. Προσπαθώ να το κάνω, μπορεί να έχω κάνει και εγώ λάθη, αλλά συνειδητά προσπαθώ να είμαι σε αυτόν τον χώρο όσο γίνεται πιο ποιοτικά. Ναι. Και να πω και μία φράση προηγουμένως που ξέχασα περί δημιουργίας. Για μένα η δημιουργία είναι η ίδια μου η ύπαρξη. Δημιουργώ, άρα υπάρχω. Δεν σημαίνει βέβαια αν κάποιος δεν δημιουργήσει. Μπορεί να δημιουργία να είναι και για κάποιον ένα φαγητό έτσι που θα κάνει, ένα γλυκό, ένα βιβλίο, μία ζωγραφική. Γενικά η δημιουργία είναι η τροφοδότηση της ψυχής,
θεωρώ. Δημιουργούμε, άρα υπάρχουμε και είναι και αντίδραση με την καλή έννοια της λέξης σε όλα αυτά που γίνονται γύρω μας. Οπότε δημιουργήστε ελεύθερα. Το καλύτερο κλείσιμο θα έλεγα, έτσι. Ναι. Σας έκανε και κλείσιμο, έτσι. Έκανε και κλείσιμο, λοιπόν. Κάνε και την αποφώνηση άμα θες. Πριν κάνουμε την αποφώνηση. Ναι. Είναι η ώρα που ο Χάρης θα σου ανακοινώσει το καθιερωμένο παιχνίδι. Έχουμε παιχνίδι, δεν ξέρω αν το θυμάσαι από αυτό που έχεις δει. Το πανθομολογουμένος θα έλεγα, αγαπημένο μου μέρος σε κάθε εκπομπή. Και επειδή τυχαίνει όλος τυχαίως να έχουμε εδώ ένα κανονάκι μαζί μας, λέγαμε μήπως σε βάλουμε να παίξεις κανονάκι. Όχι, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Θα δεις. Σε βάλουμε να παίξεις ό,τι θέλεις. Σε βάλουμε να παίξεις ό,τι θέλουμε. Όπα, αυτό είναι challenge. Challenge με κανονάκι. Λοιπόν, παρακαλούμε την παραγωγή να φέρει το κανονάκι. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, όταν λέγαμε ότι προσλαμβάνετε η Δεσποινής από εδώ, εννοούσαμε αυτό ακριβώς το πράγμα, όχι ότι θα παρουσιάζει τις εκπομπές. Εμείς θα τις παρουσιάζουμε, δεν θα σας στερήσουμε αυτή τη χαρά. Και μιας και φτάσαμε στο τέλος, και ο Χάρης ο Καφέτης που κάπου έχει εξαφανιστεί εδώ μέσα, αλλά και εγώ θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον Στέφανο που ήταν μαζί μας σήμερα. Εγώ ευχαριστώ. Πολύ μεγάλη χαρά. Πολύ όμορφη συζήτηση και ελπίζω έστω και κάτι να είναι χρήσιμο σε όσους ακούσουν και για τη μουσική και για το κανονάκι και γενικότερα. Θα είναι σίγουρα και για το τέλος ένα δωράκι, τα κάλαντα στον πόντο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για να τα ακούσει τα Χριστούγεννα. Με πολύ χαρά. Είναι η δισκογραφική μας δουλειά, η τελευταία. Και να πούμε ότι αλλάξαμε. Αλλαγή πλάνου. Ναι, γνώμη τελικά και δεν θα τον βάλουμε. Δεν θα υποστεί τα βασανιστήρια. Επιφυλάσσομαι για άλλη φορά. Ναι, δεν θα την γλιτώσει βέβαια. Να έχουμε εδώ κανονιέρισα εδώ και να. Λοιπόν, και θα έχουμε δίκανο. Ναι, θα έχουμε δίκανο λοιπόν. Καλή απόλαυση και τα λέμε στο επόμενο podcast. Γεια σας.